Ωραία. Ξεκινάμε όπως πάντα με την τοποθέτηση του προπονητή μας και μετά στη διάθεσή σας για τις ερωτήσεις σας. Coach. Kalispera. Good evening to everybody. Nothing much to talk about the game. Very good game from our side. First round, we show strong presence on the pitch. This is what we want to present today, because we talked about this before the game, that this competition is very important and valuable for us, the most important one. And it could be only the words, or you could present it in the pitch. Especially first 30 minutes, we go very strong with a lot of pressing, a lot of intensity, even in this very difficult weather, very hot weather. Congratulations for the players. Also, big thanks for the fans who came in big numbers today to support the team. I expect them to see in every game then even more, because we will need them during this season. And basically that's it. 3 points in our account, 4 goals, a lot of nice combinations, and now we focus for the game on Wednesday. Δεν έχουμε και πάρα πολλά να πούμε. Ήταν ένα καλό μάτς από την πλευρά μας. Θέλαμε ένα δυνατό ξεκίνημα. Ήταν αυτό ακριβώς που είχε πει και στους ποδοσφαιριστές πριν το παιχνίδι στα αποδυτήρια, ότι το πρωτάθλημα είναι ο πιο σημαντικός θεσμός για μας και θέλουμε οπωσδήποτε να ξεκινήσουμε καλά. Έπρεπε όμως να το δείξουμε μέσα στο γήπεδο. Στα πρώτα 30 λεπτά είχαμε πάρα πολύ ένταση, πάρα πολύ καλό pressing, παρά το γεγονός ότι οι καιρικές συνθήκες δεν βοηθούσαν, ήταν πολύ υψηλή η θερμοκρασία. Μας βοήθησε πάρα πολύ και ο κόσμος, που επίσης παρά τη ζέστη έδωσαν εδώ το παρόν και έτσι έδωσαν και ένα στίγμα για το πώς θα είναι και η χρονιά, θα τους έχουμε δίπλα μας. Είδαμε καλούς συνδυασμούς, καλό παιχνίδι γενικά από την ομάδα μας και αυτό είναι στην πραγματικότητα για σήμερα. Τώρα συγκεντρωνόμαστε στο παιχνίδι της Τετάρτης. Παρακαλώ, ερωτήσεις. Ναι. Καλησπέρα, Εξαλάκλος από Sport Report. Συγχαρητήρια coach για την νίκη και το εξαιρετικό ξεκίνημα. Θα ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με την κατάσταση του Αμπουμπακαρί Κοϊτά και αν θα είναι έτοιμος για το μάτς της Τετάρτης. He is going to be ready. First of all, thank you, Christo. And yeah, he is going to be ready for sure for the game. Yeah. I could even use him today if I want, but there was no need to risk his status today. So 100%, nothing is 100% in luck, but big chance that he will be ready for the game. Πρώτα απ' όλα σας ευχαριστώ για τα συγχαρητήρια. Ο προπονητής πιστεύει ότι ο Αμπού θα είναι παρόν την Τετάρτη. Ακόμα και σήμερα, αν υπήρχε ανάγκη, θα το σκεφτόταν να τον χρησιμοποιήσει. Εντάξει, το 100% δύσκολα ποτέ το λες στη ζωή, αλλά αυτή τη στιγμή θεωρεί ότι θα τον έχει στη διάθεσή του την Τετάρτη. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Δημήτρη. Καλησπέρα, coach. Αυτός ο ρυθμός που πήρε η ομάδα σήμερα, πόσο πολύ θα βοηθήσει για το μάτς της Τετάρτης, διότι και εσείς το έχετε αναφέρει πολλές φορές ότι πάντα σας αρέσει να έχετε παιχνίδια στα πόδια σας πριν από τέτοια ειδικά μεγάλα παιχνίδια που έρχονται. How much does it help today's match the team in terms of rhythm? Because you have said in the past that you want the team to have the opportunity to play all the time continuously. Kalispera. First of all, yeah, of course it helps. That's what we talk about. But you remember from the last season that my strong position was that I don't want to postpone the games, never, because I believe that especially in the beginning of season, team need as many games as possible, because competitive game is one thing, friendly game is another thing. And also I believe that the message that you send for the group, for the players, is bad if you postpone in the beginning of season when everybody is healthy, not tired, nothing, and this means that you believe only 11 players or something like this. So nothing changed from the last summer, let's say. This is my answer. It's very useful to have the games as much as possible, so I'm very happy that we will play practically all 3 days until somewhere there middle of September. Yeah. Σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ από πλευράς ρυθμού. Είναι και ο λόγος που δεν θέλω αναβολές. Ειδικά στην αρχή της σεζόν, όταν όλοι είναι ξεκούραστοι, όταν δεν έχεις πολλούς τραυματίες, δεν το θέλεις αυτό, δεν το χρειάζεσαι. Χρειάζεσαι ανταγωνιστικά παιχνίδια, γιατί τα φιλικά δεν μπορούν να σου δώσουν αυτό που σου δίνουν τα ανταγωνιστικά παιχνίδια. Και στην πραγματικότητα, ψάχνοντας για αναβολές, δίνεις και ένα άσχημο μήνυμα.
είναι χρήσιμο να έχεις τα παιχνίδια σε αυτό το διάστημα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την ευκαιρία που μας έδωσε από πλευράς Ερθιμού το απόψινό μάτς. Πίσω, ο Νίκος. Καλησπέρα. Ευχαριστώ. Θέλω να σας ρωτήσω με βάση αυτά που μας λένε και οι οπαδοί μας, ένα πρόσφατο μήνυμα που έλαβα πριν από λίγο έλεγε ότι πρέπει να είστε πολύ σήμερα πάρα πολύ ικανοποιημένος από το γεγονός ότι οι τρεις επιθετικοί σας πέτυχαν γκολ και σας έβαλαν αρκετά δύσκολα, άρα πάρα πολύ ευχάριστα, οι παίκτες στη μεσαία γραμμή. Συμφωνείτε με αυτήν την άποψη? Είστε ικανοποιημένος? Εσείς έχουν βάλει δύσκολα όντως? Καλησπέρα, ευχαριστώ one more time, and of course I'm very happy for all three strikers, classic strikers that we have, because everybody knows it's again nothing new that striker is happy and in a good mood when they score the goal. Of course they need to run, to jump, to press, to play defense, to assist, everything, but in the end they are happy when they go home and score goal. It's very important in the beginning of season that they start to score goals from the beginning of season. The other question about midfielders, I find this a very important topic in our game, to have enough quality in the middle of the pitch and enough players, and today we saw Milan Vitalis in his official debut in official games in one very nice level. I rarely speak individually, but I have to make a point on his performance today, and we have Razvan, we have Kan Karinen, also Arriaga came to us 2 days ago. We have some hybrid players that can count as some midfielders like Lovro Mayer that we saw also today, and Petros Mantalos, of course. So, okay, we will grow up as a group. As I said, we need some more time for sure, and for the new players to adapt, because some of them came late, as you know, and it's not easy to adapt them, but okay, we will try to do our best. Now it's time to compete, like I say, to compete, and then after with the time, for sure all of them will get their minutes. Φυσικά είναι πάρα πολύ χαρούμενος για το ότι σκόραραν οι επιθετικοί. Οι επιθετικοί φυσικά βοηθάνε και σε πάρα πολλά άλλα κομμάτια του παιχνιδιού, μπορούν να τρέχουν, να πιέζουν, αλλά κακά τα ψέματα αυτό που τους κάνει χαρούμενους είναι να σκοράρουν. Είναι και πολύ σημαντικό όταν αρχίζουν να σκοράρουν από νωρίς μέσα στην σεζόν, οπότε είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος γι' αυτό. Για το δεύτερο ερώτημα που κάνατε, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι η μεσαία γραμμή και το έχει πει και άλλες φορές, είναι πολύ σημαντικό οι επιλογές που έχουμε στην μεσαία γραμμή. Είδαμε σήμερα, αν και σπάνια μιλάει σε ατομικό επίπεδο, είδαμε το Μίλαν να κάνει, το Βιτάλης να κάνει το επίσημο ντεμπούτο του στο γήπεδό μας και ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος από αυτό που είδε από τον Βιτάλης. Έπαιξε ο Ράσβαν, μπήκε ο Καϊρίνεν, έχει έρθει εδώ και 2 μέρες ο Αριάγκα. Υπάρχουν περιπτώσεις υβριδικών, όπως έχει πει, παιχτών, όπως είναι ο Μάγερ, ο Πέτρος επίσης, πάντα πάρα πολύ σημαντικός. Έχουμε επιλογές, σίγουρα οι καινούργιοι παίχτες θα χρειαστούν ένα διάστημα προσαρμογής. Αυτό όμως τώρα που έχουμε ανάγκη είναι άμεσα το αποτέλεσμα, ο αντίκτυπος στο γήπεδο, και θα έχουμε στη συνέχεια στη διάθεσή μας το απαραίτητο διάστημα για την προσαρμογή όλων καλύτερα. Τάσο. Καλησπέρα. Πότε υπολογίζει να είναι έτοιμος ο Αριάγκα για να παίξει και ο Λικογιάννης? I think Arriaga will be ready. Και εκτός από τον Arriaga. Ο Λικογιάννης. And Likoyannis. Likoyannis, I still didn't see him. I will see him tomorrow morning in Sparta in training, and to get to know him personally and to introduce him for the team. And Arriaga came, I think, if I'm not wrong, Thursday or Friday. No, Thursday. He made first training with us, so they will need time. Not physically, because they are good physically, both of them, but it's not only about physics always. It's about adaptation to the team, to the task, to everything what we play, details.
like I say, now we have some traumatic games in the beginning of season. It's no time for experiments, but I expect them to adapt for the team quickly. Yeah. I don't know exactly when, but we will see. We will see in the next maybe week, 2. We will see how the games allow and what will happen inside the team, what the team need. This is how we will use them. Yeah. Τον Μπάμπη στην πραγματικότητα δεν τον έχει δει ακόμα. Αύριο θα είναι η πρώτη φορά που θα τον δει στα Σπάτα και θα τον γνωρίσει και από κοντά. Ο Αριάγκα ήρθε την Πέμπτη, έχει κάνει, όπως είπε και πριν, 2 προπονήσεις. Από φυσική κατάσταση είναι και οι δύο πάρα πολύ καλά, δεν βλέπει κάποιο πρόβλημα, αλλά όπως ξέρετε δεν είναι μόνο η φυσική κατάσταση. Το σημαντικό είναι και το πώς θα προσαρμοστεί στο πλάνο της ομάδας, οι λεπτομέρειες του παιχνιδιού μας, αυτά που πρέπει να μάθουν. Και όπως είπα και πριν, αυτή τη στιγμή έχουμε κάποια πάρα πολύ κρίσιμα τραυματικά, όπως τα είπε, παιχνίδια μπροστά μας, στα οποία θέλουμε οπωσδήποτε το αποτέλεσμα, και αυτό δεν μας δίνει την δυνατότητα τόσο πολύ για πειράματα. Δεν μπορεί να υπολογίσει ακριβώς πόσο καιρό θα χρειαστούν, μπορεί να είναι 1-2 εβδομάδες, θα δει ανάλογα και με τις προπονήσεις. But for sure, both of them will give us when the time come, of course, when they adapt, because both of them are almost 190 tall, very, very tall players. They will give us this that we didn't have so much in our game, that we are, except Mukudi and Relvas and Barney in attack, that we are a bit more, let's say, physical and tall in this, let's say, defensive midfield and defensive part. Yeah. Και οι δύο έχουν ένα κοινό στοιχείο, είναι ψηλοί, είναι πάνω από 1,90 και μέχρι στιγμής στο βασικό μας σχήμα τις περισσότερες φορές έχουμε συνήθως τον Μούκου, τον Ρέλβας και τον Μπάρνι, τον Βάργα, που είναι ψηλοί και έτσι βοηθάνε πιο πολύ στο παιχνίδι στον αέρα και από πλευράς physicality. Οπότε θα είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτά τα παιδιά, θα μας δώσουν κάτι παραπάνω σε αυτόν τον κρίσιμο τομέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κώστα, sorry. Καλή σεζόν. Ευχαριστώ. Ήθελα να ρωτήσω πάλι για αυτούς τους δύο παίχτες, επειδή είπατε για τους υβριδικούς παίχτες, το Μάκη και το Πέτρο. Αν είναι και αυτοί οι δύο, ο Αριάγκα και ο Λικογιάννης, υβριδικοί, δηλαδή αν τους σκέφτεστε και ως center back, αν το υπήρξε ανάγκη. In a way, yes, both of them. Yeah, of course, Arriaga's primary position is defensive midfielder, and we take him in this position. But it's an option more when you have him in the pitch, and if anything happen or you think that you can change something, you want to change something, he can play it because he played it a lot of times. But it's not only about this, because you see that when we have the ball, many times we are 3 behind, and you know these are shapes. So he will give us this. He have intensity and he's very aggressive guy. And Likogiannis also, he also can be sometimes like a fullback that maybe don't go so much in attack. Okay, stay maybe more positional. Let's say Italian style football. But he can be very useful for us, I believe. Yeah. Both of them give us something different than what we had until now. This is important. Κατά κάποιο τρόπο, ναι, θα μπορούσαν να θεωρηθούν έτσι. Ξεκινώντας από τον Αριάγκα, φυσικά η βασική του θέση είναι αμυντικό χαφ, αλλά έχει ως δευτερεύουσα θέση αυτή του κεντρικού αμυντικού και έχει παίξει εκεί πέρα. Είναι πολλές φορές που είμαστε 3 πίσω, όπως εξελίσσεται το παιχνίδι, θα μας προσθέσει ένταση στην πίεση, επιθετικότητα, στοιχεία που μπορεί να λείπουν σε κάποιο βαθμό μέχρι τώρα. Από εκεί και πέρα ο Λικογιάννης επίσης είναι ένας παίχτης ο οποίος είναι ένα fullback, αλλά είναι περισσότερο ιταλικό το στυλ του, δηλαδή αρέσκεται περισσότερο στο να κρατάει την θέση του. Έχει και αυτό στοιχεία μπορεί να αξιοποιηθούν ενδεχομένως και διαφορετικά από τη βασική του θέση. Όμως το σίγουρο είναι ότι και οι δύο θα μας δώσουν πράγματα μέχρι στιγμής που δεν λείπουν από το παιχνίδι μας σε κάποιο βαθμό. Thank you. Καλή νύχτα. Ευχαριστούμε.